Αναρωτηθήκατε ποτέ πώς μερικοί άνθρωποι καταφέρνουν εντελώς αβίαστα να έχουν επιτυχημένες κοινωνικές συναναστροφές και κατάλληλες επαγγελματικές σχέσεις, ώστε να προωθούν τον εαυτό τους και τα σχέδιά τους συνεχώς προς το δρόμο της επιτυχίας? Λοιπόν, είμαι έτοιμη να σας αποκαλύψω 4 ψυχολογικές συμπεριφορές που μπορούν να αυξήσουν το σεβασμό και την εκτίμηση των ανθρώπων προς εσάς σχεδόν αμέσως, προκειμένου να πετύχετε τα όνειρά σας. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Κάθε εβδομάδα ανεβάζουμε για σας βίντεο που αφορούν την ψυχική ενδυνάμωση, την προσωπική ανάπτυξη, την φυσική ιατρική, τον ελεύθερο τρόπο σκέψης και τη γνώση της επίδρασης των ενεργειακών θεραπείων στον άνθρωπο. Σε αυτό το βίντεο θα ξετυλίξουμε το μυστήριο πώς χωρίς κόπο, με απλά ψυχολογικά κόλπα, θα καταφέρνετε να αφήνετε μια διαρκή θετική εντύπωση σε οποιαδήποτε κατάσταση. Πριν βουτήξουμε σε αυτές τις ισχυρές τεχνικές, επιτρέψτε μου να σας υπενθυμίσω ότι πρέπει να τις χρησιμοποιήσετε από μέρους σας με μεγάλη ευθύνη και σύνεση, γιατί ο σκοπός είναι να βελτιώσετε τη ζωή σας και να πετύχετε τους στόχους σας και όχι να εκμεταλλευτείτε τους άλλους ανθρώπους με στημένα κόλπα. Ξεκινάω αμέσως. Η γλώσσα του σώματος είναι ο σημαντικότερος σύμμαχος στην αυτόματη υποσυνείδητη επικοινωνία. Η αυτοπεποίθηση, αλλά και η απλότητα με την οποία μπαίνει κάποιος μέσα σε ένα χώρο, μπορώ να σας πω ότι είναι το ήμιση του παντός. Μόλις συναντάμε έναν άνθρωπο, μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, ο εγκέφαλός μας έχει αποφασίσει αν πρόκειται να είμαστε φιλικά προσκύμενοι σε εκείνον ή όχι. Πρόκειται για μια ασυνείδητη διαδικασία και συμβαίνει σε όλους μας ανεξαιρέτως, χωρίς να μπορούμε να την ελέγξουμε. Αυτό το ονομάζουμε μη λεκτική επικοινωνία και βασίζεται στην αρχή ότι ο άνθρωπος είναι κυρίως μιμητικό όν. Αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι δεν κατανοούν την ουσία των γεγονότων μέσα από τα λόγια, αλλά μέσα από την κίνηση και τις πράξεις κάποιου. Όταν μπαίνετε λοιπόν σε ένα χώρο που βρίσκονται και άλλοι άνθρωποι, μην αφήσετε μία λανθασμένη ιδέα ότι έρχεστε στο περιβάλλον χωρίς να ενδιαφέρεστε για τον περίγυρο, ούτε όμως ότι μπαίνετε φοβισμένοι αναμένοντας την κριτική τους για να προσδιορίσετε τον εαυτό σας. Κρατήστε ευθεία και χαλαρή στάση στο σώμα σας. Μην κάνετε γρήγορες, βιαστικές ή σπασμωδικές κινήσεις. Μην κάνετε υπερβολικές χειρονομίες. Μην είστε υπερβολικά διαχυτικοί, προκειμένου να κερδίσετε τη συμπάθεια κάποιου, ούτε όμως και απόμακροι, ώστε να το παίξετε πως είστε κάτι σπουδαιότερο από αυτό που στην πραγματικότητα είστε. Εξάλλου, οι πραγματικά σπουδαίοι άνθρωποι είναι πάντοτε απλοί. Διαλέξτε 2-3 επιτυχημένους ανθρώπους της αρισκίας σας και παρατηρήστε τους στις δημόσιες εμφανίσεις τους. Μπορείτε να ξεσηκώσετε, αν θέλετε, ορισμένα στοιχεία από το ύφος τους, το περπάτημά τους και τις κινήσεις τους. Δείτε αν ταιριάζουν στο χαρακτήρα σας και υιοθετήστε τις κάνοντας πρόβες στο σπίτι σας, στον καθρέφτη. Αυτή η διαδικασία θα σας προετοιμάσει πραγματικά πολύ καλά και σε πολλά επίπεδα. Ας προχωρήσουμε στο επόμενο ψυχολογικό μας τρίκ. Αυτό είναι μια κατάσταση που για να μπορέσετε να την επιτύχετε, θα πρέπει να την εννοείτε και πραγματικά. Ονομάζεται ενεργητική ακρόαση και είναι πράγματι ένα τεράστιο όπλο. Είναι αλήθεια ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν την ανάγκη να μιλήσουν περισσότερο από ό,τι να ακούσουν. Αυτό συμβαίνει όταν κάποιος έχει αρκετά άλυτα προσωπικά ζητήματα, βρίσκεται σε άγχος και προσπαθεί μέσα από την ίσως κάπως υπερβολική ομιλία να εκτονώσει το φορτίο που νιώθει ή όταν βιάζεται να αποκαλύψει τα προσόντα του μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα. Όταν συναντηθείς λοιπόν με ένα πρόσωπο το οποίο είναι διατεθειμένο να σε ακούσει πραγματικά, χωρίς να τρέξει να απαντήσει μιλώντας κι αυτός για το δικό του θέμα, ανάγκη ή πρόβλημα, λες και τόση ώρα μιλούσες μόνος σου, τότε το άτομο αυτό εκπέμπει στο περιβάλλον γύρω του μια τεράστια δύναμη. Γιατί αυτόματα δείχνει με τη συμπεριφορά του πως έχει τον έλεγχο των σκέψεων και των συναισθημάτων του. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να ακούσει αληθινά
το θέμα του συνομιλητή του και να πάρει μέρος ουσιαστικά στη συζήτηση, προσφέροντας ποιοτική διάδραση. Ξέρει πώς νιώθεις και σε κατανοεί. Όταν κάποιος σε ακούει πραγματικά, είναι σαν να πατάει το κουμπί της πάψης στις σκέψεις του και είναι απόλυτα συγκεντρωμένος σε αυτό που λες. Εκείνη τη στιγμή δεν το καταλαβαίνεις. Αλλά έτσι χτίζεις μια ειδική, μυστική σύνδεση στην καρδιά αυτού του ατόμου. Φρόντισε λοιπόν, με την κατάλληλη εξάσκηση, να γίνεις ένας εξαιρετικός ενεργός ακροατής. Μην κομπάζετε και μην περιαυτολογείτε, ακούστε τους άλλους με αληθινό ενδιαφέρον και θα γίνετε σούπερ ήρωας, χωρίς να έχετε κάνει κανέναν ηρωισμό. Πολλές φορές έχουμε αγωνία για το αν ή το πώς θα αναγνωριστεί η αξία μας. Εμείς γνωρίζουμε τα προσόντα μας και θέλουμε αυτό να το γνωρίζουν και να το αναγνωρίσουν και οι άλλοι. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι αν υποθέσουμε πως είστε πραγματικά ένα ξεχωριστό και ταλαντούχο άτομο και θέλετε αυτό να το επιδείξετε σε όλο και περισσότερο κόσμο, να είστε βέβαιοι πως τα προσόντα σας και τα ταλέντα σας θα μπορέσουν να τα αντιληφθούν και να τα αναγνωρίσουν μόνο άνθρωποι οι οποίοι θα είναι και οι ίδιοι άξιοι και ταλαντούχοι με εσάς στο δικό τους τομέα. Για τους υπόλοιπους, κάνετε χαμένο κόπο. Όπως εγώ για παράδειγμα. Δεν πρόκειται να κατανοήσω και να αξιολογήσω ποτέ μία πράξη από τα ανώτερα μαθηματικά, έτσι και κάποιοι θα αδυνατούν να αντιληφθούν το ποιόν σας. Οπότε, κάντε με αληθινό ενδιαφέρον ερωτήσεις στους ανθρώπους γύρω σας, που είναι ουσιαστικές για τη ζωή τους, τις σκέψεις τους, τα όνειρά τους και τα επιτεύγματά τους. Αφήστε τους να ξεδιπλώσουν τις σκέψεις τους και το αίσθημά τους με την άνεσή τους. Αν ρωτηθείτε και εσείς από εκείνους, μιλήστε για τον εαυτό σας, χωρίς όμως να προσπαθήσετε να περιγράψετε τα πάντα για σας, προσπαθώντας να δημιουργήσετε μια κατάσταση εντυπωσιασμού. Είναι προτιμότερο να αφήσετε ένα μυστήριο. Ο συνομιλητής σας θα έχει καταλάβει πως είστε κάτι αξιόλογο και θα αποφασίσει εκείνος να κάνει τη δική του έρευνα για να ανακαλύψει ποιος είστε περαιτέρω, επειδή θα του έχει δημιουργηθεί αυτή η εσωτερική ανάγκη. Κάτι πολύ σημαντικό επίσης είναι το εξής. Δεν πρέπει ποτέ να κρίνετε τις ιστορίες που σας διηγούνται οι άνθρωποι με αρνητικό τρόπο. Και για να είμαστε απολύτως ειλικρινείς, αυτό δεν πρέπει να το κάνετε ούτε όταν βρίσκεστε με άλλους ανθρώπους, αναπαράγοντας την ιστορία που σας είπε κάποιος για τον εαυτό του, κάνοντας το τσαμπολιό. Αυτές οι συμπεριφορές δεν ανήκουν στους ανθρώπους που θέλουν να κερδίσουν το σεβασμό και να προχωρήσουν με ευκολία στην πραγματοποίηση του σχεδίου της ζωής τους. Όσο και αν σας φανεί απίστευτο, αυτό το τέταρτο τρίκ έχει να κάνει με κάτι όχι τόσο πνευματικό. Έχει να κάνει με την εμφάνιση. Λέγοντας εμφάνιση, δεν εννοώ αν είστε νέοι ή μεγαλύτεροι, λεπτοί, παχουλοί, ψηλοί ή κοντοί. Όχι. Έχει να κάνει με τον τρόπο που χρησιμοποιείτε την γκαρνταρόμπα σας. Το savoir-vivre είναι ένας γαλλικός όρος που σημαίνει η τέχνη του να ζεις και είναι πάντα επίκαιρο. Μην παρασύρεστε από μόδες. Αυτές είναι για να χορταίνει το αδιφάγο ανώνυμο κοινό. Το αληθινό στυλ έχει πάντα συγκεκριμένους κανόνες και ακολουθείται από πραγματικά έξυπνους ανθρώπους, αλλά και καλέσθητους. Για κάθε έναν λοιπόν που θέλει να ξεχωρίσει, να επιτύχει και να αφήσει το αποτύπωμά του, χρειάζεται να ενδιαφερθεί για τους τρόπους του, την ευγένειά του, αλλά και την ενδυματολογική του αγωγή, καθώς το ντύσιμο είναι μία από τις πρώτες εντυπώσεις που δίνουμε στους άλλους. Μην ανησυχείτε όμως, δεν πρόκειται να σας αφήσω στα σκοτάδια. Θα σας δώσω μερικούς απλούς βασικούς κανόνες για να έχετε από κάπου να ξεκινήσετε. Θυμηθείτε ότι τα ρούχα σας δεν χρειάζεται να είναι ακριβά. Το παιχνίδι με τις ακριβές μάρκες το παίζουν κυρίως οι οικονομικώς ασθενέστεροι και όσοι αισθάνονται μικρή αυτοπεποίθηση για τον εαυτό τους και θέλουν τι άλλο, να επιδειχθούν. Για παράδειγμα, ρίξτε μια ματιά στη δεκαετία του 40 και του 50 και εκεί θα δείτε πόσο κομψοί ήταν πραγματικά οι άνθρωποι, ενώ είναι βέβαιο πως δεν είχαν καθόλου χρήματα. Ωστόσο, υποστήριζαν μια εξαιρετική εμφάνιση. Πάμε λοιπόν να σας δώσω μερικές συμβουλές, γιατί τα πάντα έχουν και χρόνο και τόπο.
Εάν βρεθείτε σε επίσημες εκδηλώσεις, οι άνδρες είναι καλό να φοράνε κοστούμι ή ακόμη και σμόκιν, αν η περίσταση το απαιτεί. Πάντα γυαλισμένα παπούτσια και διακριτικά αξεσουάρ. Οι γυναίκες μπορούν να παίξουν ανάμεσα σε ένα κοκτέιλ dress ή μακριά τουαλέτα ανάλογα και πάλι με την περίσταση. Παρακαλώ κυρίες μου, αποφύγετε τα υπερβολικά κοσμήματα. Μην ξεχνάτε πως ούκεν το πολλό το εφ. Θα σας συμβούλευα να προτιμήσετε ένα μονόχρωμο φόρεμα και παρακαλώ, αν είναι δυνατόν, ας μην είναι μαύρο. Στην εργασία οι άνδρες ας κινηθούν στο business casual ή ακόμη και επίσημο ντύσιμο ανάλογα με τον κλάδο. Παρακαλώ, αποφύγετε τα αθλητικά ρούχα. Οι γυναίκες ας προτιμήσουν απλά και κομψά φορέματα, ταγέ ή παντελόνια με πουκάμισο. Σας παρακαλώ να αποφύγετε τα αποκαλυπτικά ρούχα. Οι ιστορίες με τις 6 γραμματείς που παντρεύονται τους πλούσιους προέδρους είναι μόνο για τις ταινίες. Στην καθημερινότητα οι άνδρες και οι γυναίκες μπορείτε να φορέσετε ανάλογα με το σωματότυπό σας, αλλά και το προσωπικό σας στυλ, άνετα ρούχα, πάντα όμως περιποιημένα. Η smart αθλητική εμφάνιση εδώ μπορεί να βρει μια πολύ καλή θέση. Ακόμη και σε χαλαρές εξόδους, το ντύσιμο, μην ξεχνάτε, πρέπει να δείχνει σεβασμό στο περιβάλλον και στους γύρω μας. Τι να αποφύγουμε τώρα? Να αποφύγουμε ασφαλώς τις υπερβολές που δεν ταιριάζουν στην περίσταση. Ακατάλληλα ή ατιμέλητα ρούχα, όπως λερωμένα ή τσαλακωμένα. Πολύ δυνατά αρώματα ή έντονο μακιγιάζ. Φορέματα ή κοστούμια που δεν είναι στο σωστό νούμερο. Η γκαρνταρόμπα δεν θέλει πολλά ρούχα, αλλά σωστά. Για να χτίσετε το ιδανικό στυλ θα χρειαστείτε διαχρονικά κομμάτια και για τους άνδρες αυτό είναι το λευκό πουκάμισο και άλλα 2 σε αποχρώσεις του γαλάζιου. Ένα navy blazer και κάποιο σκούρο παντελόνι. Αν το επιτρέπει το σώμα σας, ένα slimline κοστούμι, ένα απογευματινό μπουφάν και 2-3 ζευγάρια ποιοτικά παπούτσια. Μην παραλείψετε 2-3 κλασικές αθλητικές εμφανίσεις και 2-3 όμορφα αθλητικά παπούτσια. Για τις γυναίκες τώρα. Το γνωστό μαύρο φόρεμα, αλλά και ένα ανοιχτόχρωμο σε απλή γραμμή. Μία καπαρτίνα, ένα παλτό διαχρονικό, ένα σχετικά ανοιχτόχρωμο κουστούμι με ένα χαριτωμένο γυναικείο πουκάμισο, κάποια προσεγμένα αξεσουάρ, μια μεγάλη δερμάτινη τσάντα και μια μικρή, μια γόβα με ψηλό τακούνι και ένα πέδιλο επίσης με ψηλό τακούνι, 2 ζευγάρια δερμάτινα παπούτσια με μεσαίο χαμηλό τακούνι, smart αθλητικές εμφανίσεις και ανάλογα παπούτσια. Κομψότητα δεν σημαίνει να ακολουθούμε τυφλά τη μόδα, αλλά να βρίσκουμε τι μας ταιριάζει. Τα ρούχα πρέπει να αναδεικνύουν την προσωπικότητά μας χωρίς υπερβολές. Ακολουθήστε αυτές τις συμβουλές και δεν θα χάσετε. Μόνο να το κάνετε αληθινά. Όλα αυτά που είπαμε να τα εντάξετε και να τα κάνετε μέρος της προσωπικότητάς σας. Να μην χρησιμοποιήσετε αυτή τη γνώση για να χειριστείτε και να ελέγξετε τους ανθρώπους γύρω σας. Μπορεί να τα καταφέρετε για λίγο καιρό, αλλά πάντα θα είστε σαν το γίγαντα που πατά σε πύληνα πόδια. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε που κάνατε παρέα μαζί μας και σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε τίποτα από αυτά που ανεβάζουμε, να κάνετε εγγραφή, like, να μας αφήσετε το σχόλιο σας, γιατί μας βοηθάτε να καταλάβουμε πώς νιώθετε από τα βίντεο που σας παρουσιάζουμε. Επίσης, αν το βρίσκετε χρήσιμο, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και μέχρι την επόμενη φορά μην ξεχνάτε να προσέχετε και να αγαπάτε τον εαυτό σας, γιατί είναι ό,τι πολύτιμότερο έχετε.